Ρε Φιάνι, είμαι made in China. Κόκο κότα. Έτσι θέλεις τα σε ευρώ. Ήμουν παιδί να είναι μελόν, παιδιά που δεν εφάκα. Ένα θέμα το που χρωστεί για πώς είναι να πληρώσει. Ως που μια μέρα είναι εδώ καμπάνω σε μια τάκα. Η ζωή μας σαν το ποτάμι που βουνά παιδιά δεν σπερνά. Τα νερά μια είναι νησί καλάμι, μια σηκώνουν το κύμα ψηλά. Πώς να προλάβω μια ή? Μια άλλα είσαι έξτρα λάτς. Εσπούδασα φιλόλογος που γνώρισα τον κόκον. Τάκα μου εσύ. Και έναν παλάτι χτίσαμε με δάνεια και τόπον. Η ζωή μας σαν το ποτάμι που βουνά παιδιά δεν σπερνά. Τα νερά μια είναι νησί καλάμι, μια σηκώνουν το κύμα ψηλά. Εγώ θέλω τον πάμπο μου, μ' αγαπά μου, μα σε πάρε του το φόρκετο και γίνες και το λάθος. Χαλαρά τα γες μου, χαλαρά. Εξύπνησε η αγάπη μου. Ρωτάς αν ετοιμήθηκα και καθόλου. Να μου βασανίζει την ευρωτακά μου σήμερα. Τίποτε αγάπη μου, απλώς προσπαθώ να συνειδητοποιήσω την καινούργια μου κατάσταση, Γιώργο. Είμαι έγκυος. Ναι, χαρά μου. Είσαι έγκυος και εγώ είμαι φερέγκυος. Είσαι ευτυχισμένη. Πολλά. Πάρα πολλά. Αλλά ταυτόχρονα είμαι και ψυχισμένη. Ψυχισμένη, αγάπη μου. Ναι, ρε Γιώργο μου, αν είδες που τη σήκησε μου όρτσες το τεστ αγκυμοσύνη σε κάμα τα θάλασσα. Καλά. Εντάξει, τόσο γελαστή, ρε μάρα. Αν το σημαδάκι ήταν σταυρός, σήμαινε ότι είμαι έγκυος. Αν ήταν παύλα, σήμαινε ότι δεν είμαι έγκυος. Εγώ όμως που τη σύγχυση μου ερμήνευσα τα ανάποδα, έκανα λάθος. Εσύ. Εσύ. Δεν πειράζει. Τα λάθη για τους ανθρώπους. Τα λάθη είναι για τους ανθρώπους, αλλά κάποτε τα λάθη κάνουν άλλους ανθρώπους. Όχι, σε παρακαλώ, μην αποκαλείς το παιδί μου λάθος, σε παρακαλώ. Είναι προϊόν έρωτα με πάθος. Πόσο μ' αγαπάς. Πολλά. Πάμε για άλλο. Έγιναν ένα Γιώργο. Ρε παιδιά, εγκριάδα, οξά, εγκριάδα. Ψαγιό, οξά, εγκριάδα, ρε. Να σας πω, αρέκτο, να βράσουμε. Είχε έναν πέρσι και έναν πρόπερσι. Εβράθες τώρα, είναι τώρα παραπάνω κρυάδα. Ας πω παρέτα. Yep. Τι γίνονται οι γενναίοι μου. Μπράβο για, μπράβο για, έτσι εδώ. Έτσι, σκοπιά στο έργο, μπράβο, στο καθήκον. Μπράβο. Λαλό τους ανέκτυπρα και δεν κοιτά να τους βράσουν. Και τι είναι βρε για να βράσουν, ε. Κότες για αυγολέμονο. Ε, κουμπάς. Ούσου. Και δεν κοιτά. Έλα. Ξέρεις τον Πέρσι. Ποιος αυτός. Αλυψιός του πρόβερση. Άντε βρε, πολύ ωραία ανέκδοτο. Ας σου πω κι εγώ ένα ανέκδοτο. Ε, πέντε μέρες κράτηση. Καλά, εμένα πούντο. Παρεπομονή, είναι φύρτικες. Είναι καλά, καταλάβεις που κι άρχισα. Σαν τον πίνεις και εσύ γλυκίνο όπως εμάς, να μην αναγκάζουμε να κάνουμε δυο καζανιές καφέ. Άλλαξε τα γούστα μας τώρα. Άλλαξε τα γούστα μας να πίνουμε καφέ, γυναικίση μου. Πού ίσωσες να πάεις τώρα. Τι γυναίκα, με καταλάβεις ότι κάποιοι που μας δουλεύουν δάμε σαρά. Μα θόρες σχέδιον τον Ηράκλη. Γιατί δεν είχαμε στο δικό του πρώτα. Ας πάρει υπομονή. Αφού λαλούμε το αυτοκίνητο και περιμένουμε να πάμε να συνάξουμε πως σκουπίδα. Και να φύγουν τα σκουπίδια από τον τόπο τους αν καθυστερήσει πέντε λεπτά. Παπαναγιά μου, εξήγαζε το καπάκλι. Το καπάκλι σου! Τούτη γονή μας, ενώ πως το σύλλο με τον κάτω. Πιστεύεις τότε κάποτε ήταν τούτης και ερωτευμένη. Και πρέπει να τα ρε, Αντρούλου. Διαφορετικά τώρα δεν μας έκανα με τον κρίνο. Άσε το φάιν της μάνας σου, φάτο δικό σου, το φάω εγώ του. Το χαλούμι θέλεις το. Ναι. Πότε είμαι αυτά τα σκολάρικια. Αρέσκω σου καλιά μου, θέλεις και εσύ. Ναι, νουάου. Αγάπη μου, μία γουάου μόνο γουάου πράγματα φορά. Παρακαλώ. Πάρε χουμίζεσαι μόνη σου. Παρακαλώ. Αγάπη μου, δεν χουμίζουμε. Απλώς διαφωτίζω το κοινό μου.
Παρακαλώ. Εάν δεν Γιώργο, εστά δικιά με παρακαλώ, παρακαλώ. Τι δεν μπορούν να κάνουν στον εύφορο εκλογό. Ποιο πού τον εθνίγε στον εύφορο εκλογό. Είδα τον πριν λίγες ημέρες στο που πάμε, Γιώργο. Τι μας είπε πόσα παρακαλώ, μας είπε μαζεμένα. Παρακαλώ, παρακαλώ. Σας παρακαλώ. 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 Εντάξει, ένα μου κόψεις το φίλο. Παρακαλώ. Εντάξει, αγαπη μου, να σου παρακαλώ. Καλιά. Μα παρακαλώ. Για να μην έλεγαμε, σας παρακαλώ. Είπαμε παρακαλώ. Το να μην έλεγαμε παρακαλώ, να πούμε δεν είπαμε παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Λοιπόν. Μπαμπό, να πεταχτείς στο φυλάκιο να πάρεις φαΐν του σούλη μας. Αν τι με αντελειβέρεις του σούλη, ρε μάνα. Άντε για μου, και θα φκεί σήμερα, εντιμωρημένος. Να δούμε τα πελάρα, ναι, καμέ. Πάγω, άμα θέλεις. Γιατί τόση προθυμή, μια κόρη Ανδρούλου. Ένε κατάλαβα, επιθύμισε τον αρφό μου και θέλω να το δω. Έχεις πρόβλημα. Τον αρφό σου επιθύμισες, οξά. Οξά τι, να μου ντουν τα υπονοούμενα, ρε παιδιά. Τίποτε. Λοιπόν, αγαπημένα μου τακτούκια, η Tacos Developers έχει να σας ανακοινώσει κάτι. Πολύ ευχαριστώ. Μίλα, Μαρό μου. Να, ναι, εγώ να το πω, Γιώργο μου, εσύ να το πει. Θες να το πω εγώ, αγαπημένα μου. Ναι, εσύ να μου. Να το πω εγώ, αγαπημένα μου. Λοιπόν, φέρει μου καλιά μου κούκλες μου. Φέρει μου καλιά μου αγγέλισσες μου. Φέρει μου καλιά μου τακούδες μου. Πολύ εισαγωγή και δεν μ' αρέσκει. Κανονικά βέβαια έπρεπε να είναι και ο Μάικ να μην τώρα, αλλά... Δεν πειράζει, αγάπη μου, τηλεφωνούμε τούτο. Sorry, σαν να σε σπάσετε μας. Εγώ ξέρω τι θα πει ο παπάς. Τι θα πει ο παπάς. Ότι είσαι έγκυος. Μα το ξέρεις. Άκουσα σας εψάς το κουβεντιάζετε. Μαμά, είναι αλήθεια. Αγάπη μου. Φαίνει μου ήταν από το ψέμα, είναι πράγμα μπορεί να φανεί μόνο. Είμαι πολλά χαρούμενη. Ξέρετε γιατί είναι χαρούμενη. Γιατί είναι χαρούμενη. Γιατί νομίζω ότι μπορεί να γεννηθεί το μωρό να βλέπει την εκπομπή της. Είσαι μία τακούα εσύ. Είσαι μία τακούα, αγαπή μου. Ώστε κρυώνουν τα πουλάκια μου, ε! Τι είστε εσείς, ρε! Στρατιώτες είστε οι κουραμπιέδες με ζάχαρη άχνη. Πάντως αν είχαμε κανέναν κουραμπιέδε, τρώμε τον τώρα, α! Ναι, θέλει γλυκό το γλυκό μας αγόρι. Το φροντίσω, ρε! Και διάθρωπο γλυκό. Ναι, αυτό, τι θέλετε. Είμαστε και εμείς γλυκά αγόρια. Άντε, ναι. Α, πάω μέχρι του ζαχαροπλαστή, σας φέρω. Τι θέλετε, βρε παιδιά. Ναι, να περάχτησε, ναι. Κύριε Διγητά, φέρε 5-6 τρούφια να φάμε. Κάτσε μισό λεπτό, σημειώσω. Α, σου έχω λεφτά, ρε, του. Τι λέτε, βρε, ε. Κουραμπιέδες, ε, κουραμπιέδες. Τρούφες, τρουφοκέφαλοι. Άντε να δω, λοιπόν. Έλα να ζεσταχτούμε λιγάκι. Ιω, κάτω. Ιω, κάτω. Ιω, κάτω. Ε, βγάλτε τα κασκόρε, βγάλτε τα, φέρτε το δώρε. Φέρτε εδώ. Φέρε εδώ. Ιω, κάτω. Ιω κάτω, σοκολατόπεδα, σοκολατόπεδα. Ιω κάτω, ιω κάτω. Πιο γρήγορα, ρε, θα σταθείτε. Ιω κάτω, ιω κάτω. Ιω κάτω, ιω κάτω. Μπράβο, μπράβο. Στο πειθαρχείο με έστειλε ο λόγαγος να πάω. Γιατί στον τοίχο έγραψα μωρό μου σ' αγαπάω. Κυρία Τάκου, καλά με ρίζες δάμε. Κύριε Σωτηράκη, σας παρακαλώ, μη μου συγχυρτάτε την κυρία Τάκου, γιατί σε αυτό το στάδιο της ζωής της είναι πολύ εύθραυστη. Ξέρω, ξέρω, μάθαμε τα. Πάρε για τέλα αυτό μωρό, να. Εσένα ποιος σου το είπε το Σωτηράκη. Εγώ έχω τις πηγές μου. Καλία. Γιατί μυστικά. Όχι, οπότε μυστικό, ο έρωτας, ο δίχας και η εγκυμοσύνη δεν κρύβονται, καλία μου. Τώρα να πάω σχολείο, κύριε Τάκου. Όμως μπορεί να επιστρέψω το δίλη, εμείς και έχουμε μια σοβαρή συντήρηση να κάνουμε. Στον τυράκι μου, ναι, για την πισίνα, εξεκαθαρίσαμε τον την άλλη φορά. Όχι, κύριο μου, μα δεν ισχύει, ναι. Αλλή μόνο, σωτηράκι μου, ό,τι κι αν είναι, είναι ο λόγος του ανθρώπου. Βέβαια. Άντε, καλιά μου, πάμε, διότι δεν μπορώ να ακούσω άλλες αντροκουβέντες. Μαρό, τέλειωσες το σχολείο, πάμε να πιάμε πράγματα του μωρού. Το είπα εγώ, έτο, τώρα και αυκούν να βέλω έξοδα. Με την άδεια του σωτηράκι, βέβαια. Πάντα, οπωσδήποτε, άντε, μωρά, άντε, πάμε, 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 και αρχίσαμε. Βαμπό,
Τώρα που έφυγε η αρφή σου, λάλε είναι τα μουντούν τα μυστήρια ούλα. Τίποτε, αμαλόν έθελε να ακούσεις εσύ. Είναι η Πέννη. Τώρα σε όρομα πάλι. Απάντα της του, γιατί εν της το απαντάς. Ναι, Πέννη μου. Ναι, μάνα μου, είμαι με τη μάνα μου. Δεν με νοιάζει, μωρά μου, πρέπει να σου το πω. Η μάμα μου είναι έγκυος. Πάλι! Που τα καλά του την τη φορά. Πάμπι, αν μεν κοριτσάνιτζα μου μοιάζει, διρωτώ με πώς θα αντέξει ο Αρχάγγελος δύο θέες. Εντάξει, κλείσε σε κοιόσε λίγο. Αν το βρεις πια έγκυος. Απαραγκάστρωσες τι. Αμάνα μου, μάνα μου, και θόρουνται εγώ στον καφέ. Αμάνα μου, και με τον καμό σου που να πεθάνω ρε χαμπάκι. Αμάνα μου, και μαζί μιλούμε χόρκα, καταλάβουμε. Οικολογία. Ποιος μπορεί να μου πει τι εννοούμε με τον όρο οικολογία? Ναι, αγάπη μου, πες μου. Είναι η σχέση ανάμεσα στους ζωντανούς οργανισμούς και το φυσικό περιβάλλον. Πάρα πολύ ωραία. Και τι είδους σχέση πρέπει να είναι αυτή, Ανδρέα? Σχέση αρμονίας. Πρέπει να σεβόμαστε το περιβάλλον και να μας σέβεται γι' αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Και με όλο αυτό το σκουπιδαριό, με όλα αυτά τα χαρτιά έξω από τον κάλαθο, σεβόμαστε το περιβάλλον, βρε παιδιά. Όχι. Λέω φωτί που τα ρίψε, κυρία. Προσπάθησα να βάλει καλαθιά. Κυρία, τώρα πιστεύει του? Έχω λόγο, παιδί μου, να μην τον πιστέψω. Κυρία, μα για όνομα του Θεού, είναι δυνατόν ο πρώτο μπασκετμπολίστα του σχολείου να σύρει τόσα καρτούθια έξω από τον καλάθο? Και εσύ ο πρώτο μπασκετμπολίστα του σχολείου να πούμε τώρα. Ναι, ρε, καλά, ποιο είναι? Εγώ. Εσύ ο πρώτο λαφαζάνη του σχολείου. Και εσύ ο πρώτο γλύφτη του σχολείου. Και η Θεοδότου είναι το πρώτο σπάσμα του σχολείου. Και ο Γεωργίου ο πρώτο σκάρφα του σχολείου. Λοιπόν, σταματήστε, διότι με έχετε εκνευρίσει. Θα σας πάρω όλους στη διευθύντρια αυτού του σχολείου και δεν θα ξαναδείτε την πόρτα αυτού του σχολείου. Έχετε τίποτε άλλο να πείτε? Κυρία Τάκου! Κυρία Τάκου! Σε παρακαλώ, Ευελίνα μου. Όχι, Πέννη, εγώ σε παρακαλώ. Θα είναι η τελευταία φορά. Το μωρό μου είναι πολλά στενοχωρημένο που τιμωρήθηκε ο Σούλης. Ο Μπάμπης σου είπε να πάω εγώ να μιλήσω με τον Καραμανόλη. Όχι βέβαια, και θα του το πούμε. Απλώς ο Μπάμπης μου είπε μου ότι ο Σούλης είναι τιμωρημένος και δεν μπορεί να βγει. Μπορείς να μιλήσεις με τον Καραμανόλη, please. Για τελευταία φορά όμως. Thank you. Έπιες, Ευελίνα? Δεν τα αργήσω πολύ. Μα θόρε μου το. Θόρε μου το είναι τα γλυκικά μου γελόν εν τούτο. Ξέρεις ποιο μα θυμίζεις τώρα σαν γελάς? Την Αλέκη Βουγιουκλάκη. Όχι. Είσαι φτιστή ο κιός μου ο Τσαμαρέλλας, αγάπη μου. Ο Τσαμαρέλλας. Ήταν ωραίο παιδί στον καιρό του Πέννη. Μετά από αυτό φεύγω. Πόνο μου δώσει ο καθαρός αέρας για να συνέλθω. Γιώργος Τάκος και γιος λέγεται. Συμπέθερε μου. Ήταν όσα θυμίδιες με. Μα ακούω εσένα κοσυκυρτισμένος, οξαφαίνεστε. Έλα καλό, είμαι μόνος μου. Να του δείχτηκε η φτιαγουρίνα πάλι. Έγκυος η μάνα της, μα στην ηλικία της. Αμανού που κουλιαντηρίζει και τούτη. Γι' αυτόν ευκήγε έτσι η κόρη της. Το μήλον κάτω από τη μηλιά θα πέσει. Μάνα, παρέτα να τραχείς με την Πέννη γιατί αδικάστη, ξέρεις το. Με αδικό τι με τίποτε. Δεν εξαλάδα πιο απομένον και εγωιστικό πλάσμα που λόγω της. Κι όμως, το απομένον και εγωιστικό πλάσμα εύκαλε και εδώ και του γιού σου 5.000 λίρες τα-κα-τα-κα-τα-κα για να ανοίξει δουλειά δική του. Ξέρεις το? Μα σοβαρά, τα πού τα ήβραν και εδώ και σου τα? Είχε ένα παππούς της ένα γραμμάτιο εδώ και 10.000 του τάκου και 5.000 της Πέννης. Χωηλά ομόν. Τώρα δεν μπορείς να πεις για την νύφη σου. Ότι είναι νύφη μου. Το ήβραν τα έτοιμα και εδώ και τα πάρα κάτω. Να δούμε αν τα εύκαλε που μόνη της ήταν να σου τα δώκει. Ύστερα από τούτο, φεύγω. Πού πάεις, γε μου? Πάω να κάνω μια έκπληξη του μωρού μου. Είναι τα έκπληξη, ο ξέμις δεν γίνεται να ξέρουμε. Να μάθεις κι εσύ, αλλά που να έρθει η ώρα σου. Χαμπάκι, βάλεις τη μάνα σου σε δεύτερη μοίρα. Χαμπάκι, πού πάεις, γε μου? Όπως βλέπετε, παιδιά, υπάρχουν πάρα πολλές λέξεις που έχουν σαν πρώτο συνθετικό τη λέξη οίκος. Έτσι, για να μου πείτε κι εσείς μερικές. Ποιο παιδάκι θα μου πει? Ναι, πες μου, αγάπη μου. Οικογένεια. Πάρα πολύ ωραία. Άλλος. Ακατοίκητος. Ωραία. Άλλος. Κάτοικος. Πάρα πολύ όμορφα. Ελικόπτερο. Τι λες, Νικολάου, παιδί μου, το ελικόπτερο είναι με γιώτα που γράφεται.
Είναι σαν ορθόγραφος ο πατιούς εφάλος. Πες μας εσύ, Φροντίου, μια λέξη με συνθετικό το οίκο. Γκοσάλιρο. Έλεος, βρε. Έλεος. Έλα, συμπεθέρε μου, κάτσε. Συγγνώμη, ρε συμπεθέρε που ήρθα έτσι με τα παλιούργα, αλλά ναι, προλάβα να πάω να αλλάξω. Μα τι μου λαλείς τώρα, η όνομα του. Τι συμβαίνει, πέμουν να δω. Χωρίς τον του φαγγελό. Ναι, τώρα. Ξέρεις να πούσει μέσα. Πού να ξέρω, έγινε ο μάος. Έχει 10.000 λίρες. Α, τέσσι. Δικά σου. Αμ' άρεσε, μπεθέρε, αν ήταν δικά μου, ήταν να μου σκουπιδιάρεις. Ε, πού τα ήβρες. Εσένα τι είναι, και πουποσκούπιδα. Πουποσκούπιδα. Τα ριάλια, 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 τα σελήνια μονά και διπλά. Τα μονόλυρα, πεντόλυρα και μπούρ. Πιο κάτω. Πιο κάτω. Τι γίνεται γλυκά αγόρια, ε? Ζεσταθήκαμε! Έχω γλάσαμε, κύριε Δικητά. Μάλιστα. Χαίρετε. Τι θέλει, παρακαλώ, η Δεσποινής. Το Σούλη Φιακουρίνη με η αρφή του. Λυπάμαι, Δεσποινής μου, αλλά ως διοικητής του τάγματος οφείλω να σας πω ότι ο πλήτης Φιακουρής είναι τιμωρημένος. Ξέρω το, αφού στείλε με μάνα μου να του φέρω φαΐ. Η μαμά του. Σιωπή εσείς, ρε. Άντε να δω. Και ποιος είπε στη μαμά σας, αγαπητή Δεσποινής, ότι ο πλήτης Φιακουρής είναι νηστικός, ε? Μου λέτε κάτι, μήπως σας έκανε παράπονα ότι το φαγητό της υπηρεσίας δεν είναι καλό? Όχι, ρε Δικητά, δεν είπα τίποτα εγώ. Έρεστε, σου γνώση, πάρε και τα κασκόλια από εδώ πέρα, άντε. Και δεν μου λέτε, τι του φέρατε? Για κανένα παστίτσιο δεν θα έλεγα. Ευελίνα. Ευελίνα! Με υπομονή και θα δεις. Σε έτοιμη? Έτοιμη για ποιον πράγμα? Για τούτο. Τι είναι τούτο? Το πίντουρο αυτό είναι πενικίασα. Η δουλειά δική μου που είναι να κάνω. Χαρίστε εσένα, ρε αγάπη. Παπί μου, δηλαδή τώρα είναι ένας ελεύθερος επαγγελματίας. Στο παρόν είμαι ελεύθερος επαγγελματίας, γιατί σύντομα θα είμαι ένας παντρεμένος επαγγελματίας. Αμάνα μου, ρε συμπεθέρε. 10.000. Ο καημένος που εσέχασε να εσκλέει. Πρέπει να είναι ο πάντρος ζευκάρι. Μέσα σε αυτό το φάκελο είσαι φακελούθια με 10 λίρα, 20 λίρα, τσέκια και βάλε. Ξέρεις, λόγω πως είναι να πιάνε τα μελώματα και ξεχάσαν τα ξημερώματα του γάμου τους. Αμά, ρε συμπεθέρε, που την ώρα που ήβρα τον το φάκελο, τα σέρκα μου βράζουν, λες και κρατώ φωτιά. Μα Ηράκλη μου, είσαι τίμιος άνθρωπος, μάνα μέση. Μπορεί να κρατάς τώρα εσύ ξέα λεφτά. Ρε μου, ρε συμπεθέρε, να μπορώ να κάνω. Πρέπει να πάει σε αστυνομία. Αστυνομία, ναι. Και να μην πω τίποτε τις σταυρούς. Το υπέτης του. Υπέτης του. Είμαι σίγουρος ότι είναι να συμφωνήσει μαζί σου. Ναι. Και συμπεθερά. Θα κάνεις αυτό που αποφάσισες. Και να συμφωνήσεις και γίνει, γίνεται. Γιατί εσύ ότι είπες συμφωνείς και συμπεθερά μαζί σου. Ακατάχνοντα συμπεθερε. Είναι εγώ και η Μάρο εδώ και χρόνια. Όχι τώρα. Ακολουθούμε μια κοινή γραμμή. Χαίρετε. Χαίρετε και χαίρετε. Δε συμπέθερε, μα βάλα σου νεύτη. Πουπ, είναι λαός. Ο συμπέθερος. Ο λαός, το σημάρω. Λόγος, προσοχή. Αποχωρήσατε. Ίδιο, ίδιο. Κοιτάζε μπροστά σου πλήτη πλάτη. Άιντε, θα μου κοιτάξεις, κυρίες. Δεσποινής μου. Είμαι καταγοητευμένος από τη γνωριμία. Δεν το ξέρω ότι ο πλήτης Φιακουρής έχει μια τόσο όμορφη αδερφή. Κι εγώ δεν το ξέρω ότι ο αρφός μου είναι τόσο γοητευτικό από την κοιτή. Κακός, κακός. Όφιλε να σας ενημερώσω, διότι δεν έχουν όλοι φαντάρι αυτή την τύχη, τέλος πάντων, βρε αδερφέ, να έχουν ένα τέτοιο λεβέντη διοικητή. Πού πάει το κορίτσι μου? Έχω δουλειά. Ναι, αλλά νομίζω ότι κάτι με ήθελες. Δεν σε θέλω πια. Ναι, αλλά τώρα. Σε θέλω εγώ, ωραία μου Βουλγαρίδα, και πολύ μάλιστα. Δε συγκλέδε σράβουτατα. What? Ζηλεύεις, πουλάκι μου, ε? Τι μου κάνεις το απόγευμα? Ένα δανείσιο της μάνας μου να συνάξει γιες. Άντε βρε, αδερφέ, ναι. Και γιατί να μην στείλουμε τον οπλίτη Φιακουρή να της δανείσει?
αφού ο Σούλης είναι τιμωρημένος. Αυτό δεν είναι τιμωρημένος. Είσαι για ένα καφεδάκι. Θα το κανονίσω εγώ. Από αυτή τη στιγμή τιμωρείται άλλος. Έστω και αν δεν ανήκει στο στράτευμα. Αχ, πάμε μου, είναι πολλά όμορφο το πλυντήριο του αυτοκίνητο μας. Ναι, αλλά δεν μου διάσει τα λεφτά, θα μπορούσα ποτέ να κάνω δουλειά δική μου. Τι ωραία! Τώρα πια δεν θα λέω ότι ο Πάμπης μου είναι φλοκοφόρος. Τώρα μπορεί να λέω ότι ο Πάμπης μου είναι καλλιτέχνης. Μαϊλά, όμω! Οι φτιαγούριες πάντα κάνουν ανθρωπινές δουλειές. Πώς θα το πω ότι είναι καλλιτέχνης. Πάμπη μου, αφού είναι να παίρνει τα αυτοκίνητα και να τα κάνει όμορφα. Αυτό είναι τέχνη. Μπορεί να πει δηλαδή ότι είσαι αισθητικό αυτοκίνητο. Ναι. Σιγά να μην τα κάνω και μανικιούρ, πεντικιούρ. Μα είστε σοβαρή, ρε μάνα μου. Σοβαρότατη. Θα μπορώ να σου παραγγείλω μάλιστα επαγγελματικές καρτούλες που να γράφουν Πάμπης και ακουρείς πτυχιούχος αισθητικός αυτοκινήτων. Ναι, μην ξεχάσεις την υποσημείωση. Χορηγός, φαίνεται ακουρείς πτυχιούχα λαφαζάνα. Αυτό έχεις να πεις τώρα πόσα έκαμα για σένα. Το λοιπόν στην κάρτα θα βάλω και τον άλλο σου τίτλο. Γαϊδούρι το γαϊδουριό. Βέβαια, αν και δεν έχω πρόβλημα εγώ, εμένα αρέσκουν μου τα γαλά. Αντέχισες όμως, διότι εμένα δεν μου αρέσκουν. Περίμενε ρε μάνα μου, παίρνεις τα όλα στα σοβαρά, στιεύκουμε. Αφήσμε. Τελικά, εμένα λαλείς γάρο, αλλά εσύ έχεις το γίνα την το γαουρίσιμο. Ρε Πένι. Τελικά, Γιώργο μου, οι 10.000 λίρες του παπά μου ήρθαν πάνω στην πιο καταλήλη στιγμή. Γιατί, αγάπη μου. Γιώργο μου, ξεχάνεις το μωρό. Ποτέ ξεχάσω τον Σολομό μου. Δέλος τι είπες το μωρό, Γιώργο. Σολομόν, αγάπη μου. Που τον παππού μου τον Αρκότακο. Σολομός Τάκος. Σιγά να μην το βγάλουμε και κοστί Παλαμά, Γιώργο. Προτιμάς να το λαλούμε Σολή. Τον παππού μου τον Αρκόντακο μου κανονικά Σολή που το λαλούσαν. Αλλά επειδή ήταν δυνάμενος, λαλούσαν το Σόλατσο. Παναγία μου, Γιώργο, σταμάτα, σας σκέψα να βιάζομαι. Σταμάτα, θέλεις να τα καταφέρω να γεννήσω τούτο το μωρό, να. Μη κακοσού, Τάκα μου. Μη κακοσού, αγάπη μου. Σολάτσο. Όπως το Γιώργατσο, Μάρκατσο. Πένια που δεν εφάκα. Ένα θέμα το που χρωστεί για πώς είναι πιο ρώσιμο. Ως που μια μέρα ανέδωκα πάνω σε μια τάκα. Η ζωή μας είναι σαν το ποτάμι που βουνά παιδιά δεν σπερνά. Τα νερά μια είναι νησί καλάμι, μια σηκώνουν το κύμα ψηλά. Πώς να προλάβω μια ή μια άλλα είσαι έξτρα λάτς. Εσπούδασα φιλόλογος που γνώρισα τον κόκον. Τάκα μου εσύ. Και έναν παλάτι χτίσαμε με δάνεια και τόπον. Η ζωή μας είναι σαν το ποτάμι που βουνά παιδιά δεν σπερνά. Τα νερά μια είναι νησί καλάμι, μια σηκώνουν το κύμα ψηλά. Εγώ θέλω τον πάμπο μου, μ' αγαπά μου πάει. Σε πάρε του το φόρκετο και γίνεσαι το λάθος. Χαλαρά τα κέντρα, χαλαρά.